βραχούμε πάρα πολύ. Αλλά δεν πειράζει, είναι ωραία γιατί έχω ξανατρέξει με βροχή και είναι πολύ ωραίο το συναίσθημα. Ήρθε και ο δεύτερος αθλητής, και αυτός από την Κένια. And they are the 8 first winners of the event. First finished Noah Bor from Kenya in 2 hours 9:66. Και το 55 πρέπει να είναι λογικά. Έχουμε χάσει έναν μου φαίνεται, γιατί και εγώ δεν τον έβρισκα αυτό. Έχουμε χάσει έναν, οπότε πρέπει να έχει καταλήψει στη διαδρομή από το... Και το σκυλί δικό σας είναι. Κάτσε το γιατί έχει από πίσω μου συνέχεια. Έλα εδώ σκυλάκι, τι θέλει. Κοκακόλα. Δώσ' του λίγο τσουρεκάκι, τρώει τσουρέκι. Πρέπει, δεν πεινά τόσο πολύ. Δεν καταλαβαίνει τίποτα αυτό. Μπράβο. Καλό τερματισμό. Φιλί πήρες. Φιλί πήρες. Μπράβο. Γυναίκα της. Λέω κάθε 5 χιλιόμετρα θα του δείξει ένα φυλάκι για να παίρνει κουράγιο. Αυτό εδώ λέω το τετράδιο. Δεν θα το ξαναπώ. Κατ. Δεν είναι ένα απλό τετράδιο. Ανοίγοντας τη σελίδα την πρώτη, έχω εδώ ένα μότο που λέει Why do the ordinary when you can do the extraordinary. Τώρα, επειδή εγώ ήμουν άρρωστη, αυτό το πρόγραμμα θα το ξαναρχίσω από την αρχή. Το έχω ήδη κάνει 20 λεπτά αργό τρέξιμο στην αρχή. Για warm-up, για προθέρμανση. Μετά θα κάνω διατάσεις. Μετά θα μπω μέσα στο γήπεδο ή αν έχει καλό καιρό έξω, μπορώ να μείνω και έξω και θα βάλω 8 εμπόδια στη σειρά και αυτό είναι η πρώτη μέρα της προπόνησής μου. Της προετοιμασίας μου για το μαραθώνιο της Στοκχόλμης στις 8 Ιουνίου του 2002. Αν όλα πάνε καλά, που θα πάνε καλά από εδώ και πέρα, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Βασικά ο χρόνος είναι κάτι που μπορεί να σε αγχώσει πάρα πολύ. Πιστεύω ότι ακόμα και στην προπόνηση τώρα που θα κάνω δεν θα έχω χρονόμετρα σε πολλές προπονήσεις και πιστεύω ότι καλό είναι να μάθει ο κάθε αθλητής ή ο κάθε δρομέας να ακούει το ίδιο του το σώμα, το οποίο αυτό του καθορίζει το χρόνο που μπορεί να τρέξει. Πιστεύω ότι όταν έρθει η στιγμή να ασχοληθώ με το χρόνο και τα χρονόμετρα θα ασχοληθώ. Τώρα τρέχω και μερικές φορές και με το σκυλάκι μου, το οποίο το βρήκα στον δρόμο και πριν από τα Χριστούγεννα και από τότε μένει στο σπίτι μου μαζί μου. Και τώρα είναι σε τιμωρία. Τώρα είναι σε τιμωρία έξω στο μπαλκόνι. Νάτος. Αυτό είναι. Έλα εδώ.
μπράβο. Άντε, τώρα έχει κάτι φόρα. Μπράβο. Άντε φύγε ρε Πούλμαν να δει τον φλόμο του στον άνθρωπο στα καυσαέρια. Άρε Πούλμανατζή, δεν έχεις από αγώνα. Άρε Πούλμανατζή. Μπράβο ρε Θωμά, μπράβο, μπράβο. Ωραίος, ωραίος, δυνατά, ωραίος. Εάν τρέξει χωρίς σκέψη και χωρίς συντονισμό θα μείνει στον δρόμο. Και πάνω στην προπόνηση πώς το δώσατε αυτό να το καταλάβει? Αυτό γίνεται καθημερινά λοιπόν. Κατακτήθηκε σιγά σιγά. Δεν είναι μια μέρα το λες και τελειώνει η υπόθεση. Αφομοιώνεται με τη μέθοδο του σαλαμιού. Με τη μέθοδο? Του σαλαμιού. Ποια είναι η μέθοδος του σαλαμιού? Σιγά σιγά. Δηλαδή σιγά σιγά. Σιγά σιγά, καταλάβατε. Μπράβο, μπράβο. Τι να σου δώσω? Μπράβο ρε Θωμά, μπράβο. Τι να σου δώσουμε? Τώρα τερματίζουμε. Πάρτε κάποια φασουλούλα. Πάρτε και μπισκοτάκι με μέλι. Μπανανίτσα. Δεν τελειώσατε εδώ. Καμιά καραμελίτσα για τον δρόμο. Μόλις γυρνάμε από τον αγώνα που είχαμε πάει να βοηθήσουμε σαν γκριτές στον Ευχίδα. Και εντάξει, το γεγονός ότι τελειώνει ένας ακόμα αγώνας στον οποίο βοηθάμε μπορεί να... αλλά δεν τρέχουμε ας πούμε, μα με βάζει λίγο σε σκέψεις, ξέρεις, για το τι θα γίνει στο μέλλον. Ήδη αρκετό καιρό δεν τρέχω τώρα, σχεδόν 1,5 μήνα. Και όλα αυτά εξαιτίας του ποδιού μου που είχε μια επιδείνωση, πόναγε πιο πολύ όταν έκανα τις προπονήσεις στο τέλος. Είναι σαν μια μικρή κίστη, φλεγμονή, όγκος, δεν ξέρω τι στο διάλογο είναι, καλοήθης βέβαια. Μια σφαιρική μάζα 2 εκατοστών που είναι μέσα στο κόκαλο και η οποία όταν αρχίσω να τρέχω προκαλεί τον πόνο γιατί πιέζεται το κόκαλο ουσιαστικά της λεκάνης. Δεν αισθάνομαι την ευεξία, δηλαδή αυτό το πράγμα μου λείπει πάρα πολύ που ένιωθα μετά την προπόνηση όταν έκανα προπόνηση και κουραζόμουν, αλλά ταυτόχρονα μετά ένιωθα τόσο ζωντανή. Αυτό δεν το νιώθω. Αυτό μου λείπει πάρα πολύ.